ο γέροντας Θεοφύλακτος ήταν στη Νέα Σκήτη, εκεί που μέναμε και εμείς μαζί με τον γέροντά μας, αλλά εκτός τούτου είχαμε πάρα πολύ δεσμό και επαφή με τον γέροντα αυτό, διότι ήταν παραδελφός του γέροντά μας, ήταν δηλαδή μοναχός, έλαβε το αγγελικό σχήμα, το μέγα και αγγελικό σχήμα από τον αείμνηστο γέροντα μας, τον Ιωσήφ τον Ησυχαστή. Μάλιστα, το όνομα του Σπηλιώτη. Τον Σπηλιώτη. Και για αυτόν τον λόγο ήταν δηλαδή σαν γέροντάς μας, ας πούμε. Ήτανε, ο διάδοχος, ας πούμε. Ναι, ήταν από τα γεροντάκια της συνοδείας του γέροντος Ιωσήφ, και έτσι τον είχαμε σε πολύ ευλάβεια και ο ίδιος ο γέροντας μας πάντοτε μας έστελε κοντά του να λάβουμε την ευχή του και να κουβεντιάσουμε διάφορα πνευματικά θέματα. Πολύ ωραία. Έτσι ζήσαμε πολύ έντονα και πολύ κοντά τον αείμνηστον αυτό γέροντα. Βέβαια, δεν ζήσατε χρόνια κοντά. Ναι, διότι ήταν πραγματικά μια μεγάλη ευλογία και για μας και για τη Σκήτη μας και για τη συνοδεία μας και για όλο το Άγιον Όρος η παρουσία αυτού του μεγάλου ανθρώπου, ο οποίος διήρθε τη ζωή του πραγματικά χωρίς να το γνωρίσουν, ας πούμε, οι άνθρωποι του κόσμου τουλάχιστον. Στο Άγιον Όρος ήταν σχετικά γνωστό για την αρετή του. Ο αείμνηστος γέροντας Θεοφύλακτος πήγε κατευθείαν στην Νέα Σκήτη για μοναχός και πετάγει καταρχάς τον μεγάλο αυτό γέροντα, τον Ιωακήμ τον Σπετσιέρη, ο οποίος έγραψε αρκετά έργα, την Ερημίτιδα Φωτεινή, τους λόγους του Αβά Ισάκ του Σύρου. Ήταν ένας πολύ αξιόλογος γέροντας που έζησε στη Νέα Σκήτη γύρω στα μέσα, μάλλον γύρω στο 1930 με 35 νομίζω πέθανε. Μάλιστα. Ο πατήρ Θεοφύλακτος, σαν νέο παιδί, σαν νέος μοναχός, υπετάγει κοντά σε αυτόν τον γέροντα και έτσι έλαβε τα πρώτα μοναχικά μαθήματα από αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος ήταν πραγματικά άνθρωπος του Θεού, άνθρωπος ο οποίος ήταν γνώστης και στην πνευματική ζωή, ήξερε πάρα πολύ καλά να οδηγά άλλους ανθρώπους στην πορεία τους στην Χριστό. Συνεχεία όμως ο πατήρ Ιωακήμ κοιμήθη, ενώ ο πατήρ Θεοφύλακτος ήταν ακόμα σχετικά νέος και έτσι ευρέθη, ας πούμε, ο πατήρ Θεοφύλακτος σε νεαρά ηλικία μόνος του, χωρίς, ας πούμε, γερότα και χωρίς πνευματικό στήριγμα. Έτσι τότε αναγκάστηκε να ψάξει να βρει έναν άλλο γέροντα, στον οποίο θα ανέθετε την πνευματική του πορεία και να έχει ένα στήριγμα και μια παρηγοριά στον δρόμο του. Και τότε πραγματικά συνάντησε τον γέροντα Ιωσήφ, ο οποίος ασκήτευε τότε στις σπηλιές μέσα, μαζί με τον γέροντά μας, και ο γέροντας Ιωσήφ με την πνευματική διάκριση την οποία κατήχε, κατάλαβε ότι ο πατήρ Θεοφύλακτος ήταν άνθρωπος ο οποίος πραγματικά θα διαπρέψει την πνευματική ζωή και θα μπορέσει να αποδώσει πολλούς καρπούς. Και έτσι τον εδέχτηκε στη συνοδεία του και τον έκυρε μεγαλόσχημο μοναχό και τον είχε κοντά του. Πολύ ωραία. Και μάλιστα για τον πατέρα Θεοφύλακτο κατέβηκαν, ας πούμε, και έφυγαν από τα σπήλια και κατέβηκαν στη Νέα Σκήτη. Το 1953 περίπου. Μάλιστα. Από τότε ο πατήρ Θεοφύλακτος έμενε συνέχεια μαζί με τον γέροντα Ιωσήφ τον Ησυχαστή και τους γέροντας τους δικούς μας, μέχρι που την ημέρα που εκοιμήθη ο γέροντας, και τότε πλέον κατ' εντολή του γέροντας Ιωσήφ χωρίστηκαν ο καθένας σε ένα μικρό καλυβάκι για να ασκητεύει και να αγωνίζεται στην προσευχή μόνος του. Τότε ο πατήρ Θεοφύλακτος είχε πολλούς αγώνες να κάνει και είχε ένα φυσικό πειρασμό τρόποντινά, ας το πούμε. Από μικρό παιδί είχε δύο προβλήματα υγείας. Το ένα πρόβλημα ήταν σωματικό και το άλλο πρόβλημα ήταν ψυχικό. Δηλαδή είχε φοβερούς πόνους με το στομάχι του και τα έντερά του, και παρόλο που έκαναν πάρα πολλές ιατρικές αναλύσεις και επεμβάσεις, δεν μπόρεσαν να τον θεραπεύσουν και έφτανε πολλές φορές σε πολύ δύσκολα σημεία, και μία φορά εκεί προσευχόμενος για να λυθεί αυτό το πρόβλημά του, εμφανίστηκαν μπροστά του οι Άγιοι Ανάργυροι, γιατί σημειωτέων ότι ο πατήρ Θεοφύλακτος ασκήτευε πάντοτε στην καλύβα των Αγίων Αναργύρων, που βρίσκεται μια πάρα πολύ θαυμαδογός εικόνα των 20 Αγίων Αναργύρων. Και αγαπούσε πάρα πολύ αυτούς τους Αγίους, ιδιαίτερα τον Άγιο Παντελεήμονα. Και έχει μαζί τους δηλαδή πάρα πολλά πάρε δώσε που λέμε έτσι στην καθημερινή των μιλωμένη. Δηλαδή η παρουσία των Αγίων ήταν έντονη και έκδηλη στη ζωή του, με τα πάσης απλότητος και λεπτομερίας. Το
Τότε λοιπόν το εμφανίστηκαν οι Άγιοι Ανάργυροι, ο Κύρος και ο Ιωάννης, και του είπαν: Πάτερ Θεοφύλακτε, αν θέλεις μπορούμε να σε θεραπεύσουμε από το στομάχι σου, αλλά εάν όμως κάνεις υπομονή, τότε θα λάβεις μεγάλο στέφανο από τον Θεό. Διάλεξε και πες μας. Και βέβαια ο ίδιος προτίμησε να κάνει υπομονή παρά να θεραπευθεί, ας πούμε, προς καιρό και να χάσει το στέφανο της υπομονής από τον Θεό. Και έτσι μέχρι τέλος της ζωής του υπέφερε πραγματικά πάρα πολύ από αυτές τις ασθένειες. Όμως εκείνο το οποίο ήταν πιο δύσκολο... Εδέχθη την ασθένεια δηλαδή ναι, με τα χαράς. ως μέσο τελειώσεως. Ναι. Το δυσκολότερο όμως ήταν ότι ο πατήρ Θεοφύλακτος, δεν ξέρω για ποιο λόγο, είχε έτσι κατά καιρούς, τον πολεμούσε ένα πνεύμα θλίψεως, δηλαδή μια μελαγχολία τρόπο να τον έπιανε. Είχε κατάθλιψη δηλαδή. Ναι, τόσο πολύ έντονα, όχι κατάθλιψη αυτή η ψυχολογική, αλλά δηλαδή δεν του κατέβαλε το φρόνημά του, απλώς έτσι τον επερικύκλωνε αυτή η θλίψη, ας πούμε, που δεν τον άφηνε να εκδηλωθεί με χαρά, ας πούμε, και έτσι άνετα στη ζωή του, όπως ήταν τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής του. Μία φορά λοιπόν που ήταν πάρα πολύ έντονη αυτή η θλίψη σε αυτό, πήγε στο εκκλησάκι του, το οποίο ήταν πάρα πολύ μικρό, και εκεί κάθισε ένα σταθήτη και άρχισε να κλαίει και να παρακλεί τον Θεό, την Παναγία, τους Αγίους Αναργύρους να τον θεραπεύσουν, να του δώσουν υπομονή. Γιατί τόσο πολύ έφτασε σε απόγνωση που σκεφτόταν να φύγει από το ερημητήριο του, από το ασκητήριο του, και να πάει σε κάποιο μοναστήρι που ήταν πιο πολύ άριθμο, πιστεύοντας ότι με την αναστροφή πολλών μοναχών θα μπορούσε να ξεπεράσει αυτό το πρόβλημα παρά να έμενε μόνος του. Τότε λοιπόν, ενώ προσευχόταν, άκουσε βήματα πάνω στη σκάλα, τη ξύλινη σκάλα που είχε, και ξαφνικά βλέπει ότι το κελί του, το εκκλησάκι του, άρχισε να γεμίσει από ανθρώπους μέσα. Ήταν 20 νέοι. Μάλιστα. Οι οποίοι μπήκαν στο εκκλησάκι, κάθισαν οι μισοί στο δεξιό χορό και οι άλλοι οι μισοί στον αριστερό χορό, και άρχισαν να ψάλουν και 20 αυτοί μία δοξολογία προς τον Θεό, η οποία είναι τόσο μελωδική και τόσο, ας πούμε, έτσι ουράνια, που του έδιωξε κάθε αίσθημα θλίψεως και τον ενδυνάμωσε πάρα πολύ. Προεξήρχε δε σε αυτούς ένας νέος, όπως λέει ο ίδιος ο πατήρ Θεοφύλακτος, ο οποίος φορούσε ιατρική πλούζα. Μάλιστα. Και είχε στο στήθος του ένα παράσημο. Μετά, ποιος μπορούσε να ήταν, ναι, όταν τέλειωσε αυτή η ψαλμοδία, αμέσως του μίλησε, του είπατε: γιατί στενοχωριέσαι? Λέει: μα αφού είμαι όλη μέρα μόνος μου εδώ, πώς να μην στεναχωρηθώ, δεν μπορώ να τα βγάλω πέρα. Του λένε ότι μα πώς είσαι μόνος σου, εμείς είμαστε 20 και είμαστε συνέχεια εδώ μαζί σου, οι 20 Άγιοι Ανάργυροι. Μάλιστα. Και του λένε ότι αυτός εδώ είναι ο αρχίατρος, ο γιατρός μας. Και του λέει: πώς ονομάζεσαι εσύ? Και τότε απαντάει αυτός, του λέει: ονομάζομαι Παντελεήμων. Ήταν ο Άγιος Μεγαλομάρτης Παντελεήμων, ο έξαρχος και ο αρχηγός των Αγίων Αναργύρων. Από τότε λοιπόν ο πατήρ Θεοφύλακτος τον Άγιο Παντελεήμονα τον είχε δηλαδή σαν το μόνιμο του εντρύφημα. Βέβαια. Και μιλούσε γι' αυτό με πάρα πολύ αγάπη, και όλη του η ζωή έκτοτε ήταν μια συνεχής, ας πούμε, επικοινωνία και παρουσία αυτών των Αγίων Αναργύρων, οι οποίοι τον εστήριξαν πάρα πολύ στη ζωή του. Είναι πολύ σημαντικά αυτό όμως είπατε για τους Αγίους Αναργύρους. Μετά ο πατήρ Θεοφύλακτος είχε γλάφκωμα στο μάτι του, και επειδή δεν ήθελε να βγει στον κόσμο για να δεχθεί ιατρική περίθαλψη, ετυφλώθηκε. Και τότε πραγματικά που ετυφλώθηκε, μπορούμε να πούμε ότι ετυφλώθηκε στους σωματικούς οφθαλμούς, αλλά άνοιξαν οι πνευματικοί του οφθαλμοί, και από τότε συνεχώς ήταν δηλαδή σε αδιάλειπτη κοινωνία, ας πούμε, με τον Θεό, με τους Αγίους, με την Παναγία, και είχε πάρα πολλές αντιλήψεις, πάρα πολλές εμπειρίες του αχτής του φωτός και πάρα πολλές παρουσίες της Παναγίας στη ζωή του. Θυμάμαι πάρα πολλές φορές. Ναι, πέστε μας λίγα που πράγματα. ερχόταν στην Αγρυπνία στο Κυριακό στην ασκήτηση, και ενώ ήταν τυφλό γεροντάκι και δεν έβλεπε τίποτα, ξαφνικά εμείς το βλέπαμε να μιλάει και να κουβεντιάζει με κάποιο πρόσωπο, και λέμε: γέροντα, τι συμβαίνει? Δεν βλέπεις, λέει, αυτή την εικόνα της Παναγίας μπροστά μας, λέει, που μιλάει? Αυτός νομίζω ότι τα βλέπαμε όλοι. Λοιπόν, ενώ εμείς δεν βλέπαμε τίποτα βέβαια. Και ακόμα κάτι που συνδέεται με την Κύπρο, όταν έγινε η εισβολή στην Κύπρο,
Ο πατήρ Θεοφύλακτος ήταν τυφλός και οι πατέρες, για να μην τον λυπήσουν, δεν του είπαν ότι ξέρεις, κινδυνεύουμε ας πούμε, να γίνει πόλεμος στην Ελλάδα γιατί γίνεται εισβολή στην Κύπρο. Και δεν του είχαν πει τίποτα. Πού να ακούσει το γεροντάκι, και μέσα στην έρημο δεν υπήρχαν ούτε ράδια ούτε ακούτε τέτοια πράγματα. Και αυτοί το άκουσαν έτσι τυχαία. Αλλά ο πατήρ Θεοφύλακτος το πληροφορήθηκε πολύ πριν από αυτούς, διότι το βράδυ που προσευχόταν και έλεγε την ευχή και ήταν στο παιδί του μόνος του, ξαφνικά εν οράματι βλέπει μια απέραντη έκταση γεμάτη σταυρούς. Γεμάτη σταυρούς. Κοιτάχασε και λέει, μα τι είναι εδώ? Του λέει, δεν βλέπεις, αυτός ο χώρος όλος είναι γεμάτος σταυρούς. Του λέει μια φωνή, κάποιος άνθρωπος που ήταν εκεί. Και του λέει, καλά, αυτός ο χώρος που είναι γεμάτος σταυρούς, ποιος είναι, τι είναι, νεκροταφείο είναι, τι είναι αυτός ο χώρος? Και του λέει τότε κάποιος άγγελος που ήταν δίπλα, όχι, του λέει, δεν είναι νεκροταφείο, αυτός ο χώρος είναι η Κύπρος. Και αμέσως έφυγε αυτή η οπτασία. Και άρχισε να προσεύχεται για την Κύπρο κλαίγοντα, και την άλλη μέρα έλεγε στους πατέρες του Μπατίστα κάτι θα συμβεί στην Κύπρο. Και τότε του είπαν ότι πράγματι γέροντας αυτές τις μέρες γίνεται εισβολή στην Κύπρο και τούτοι σκοτώνουν συνέχεια κόσμο. Πληροφορήθηκε από την χάρη του Αγίου Πνεύματος του γεγονός της μεγάλης θλίψεως του μεγάλου σταυρού που υπήρχε στην Κύπρο. Δηλαδή οι ουράνιες δυνάμεις, οι Άγιοι μας παρακολουθούν εκ του σύνεγγυς, όπως λέμε. Και παρακινούν τους Αγίους ανθρώπους εις προσευχή και εκκλησία, διότι έκτοτε ο πατήρ Θεοφύλακτος προσευχόταν πάρα πολύ για την Κύπρο. Πάρα πολύ, αφού εμείς που είμαστε Κύπροι δεν είχαμε τόση έννοια τροπονινά όσο αυτός ο άνθρωπος, διότι αισθανόταν κατά έναν ιδιαίτερο τρόπο αυτόν τον πόνο του νησιού εδώ και του λαού για το δράμα το οποίο διέρχεται. Ας ευχηθούμε να συνεχίσουν να προσεύχονται όχι μόνο οι Άγιοι άνθρωποι, αλλά και οι Άγιοι της Κύπρου, ο Απόστολος Βαρνάβας, ο Άγιος Σπυρίδων. Πατέρα Αθανάσιε, μια και ζήσατε τόσο πολύ κοντά στον πατέρα Θεοφύλακτο, μπορείτε έτσι να θυμηθείτε ακόμα μερικά περιστατικά ή λόγια του πατρός Θεοφυλάκτου? Ναι. Τι σας έλεγε για τον γέροντα του, τον πατέρα Ιωσήφ τον Σπυριώτη? Ναι. Ο πατήρ Θεοφύλακτος, βέβαια, νομίζω έχουμε πει και σε μια άλλη εκπομπή μερικά γι' αυτό. Ναι. Ήταν πάρα πολύ έτσι, σαν μικρό παιδάκι. Να σας πω κάτι, ένα έτσι, περιστατικό, καταλάβετε πόσο απλός άνθρωπος ήταν και άκακος. Εκεί στο κελί του είχε μερικά κλίματα και είχε μια κλιματαριά και ήταν τα μοναδικά φρούτα που είχε εκεί, ξέρετε, μέσα στην σκήτη, μέσα στην έρημο, ελάχιστα φρούτα και ό,τι καλλιεργούν οι πατέρες στους μικρούς κήπους που έχουν, ας πούμε, που είναι έτσι τεχνητοί κήποι. Είχε μερικά σταφυλάκια τα οποία τα περίμενε πώς και πώς κάθε χρόνο να ψηθούν και από αυτά να κρατήσει για να φάει και αυτός και να κάνει, ας πούμε, και κάτι άλλο που χρειαζόταν στο κελί του. Όμως οι διάφοροι ψαράδες που ήταν κάτω στη σκήτη, οι λαϊκοί δηλαδή που επειδή ήταν παραθελάσσια η σκήτη, κατά τα μεσημέρια ή τα απογεύματα έκαναν τη βόλτα τους πάνω στη σκήτη και όπως σε φυσικό λαιλατούσαν όλους τους κήπους των πατέρων. Ότι έβρισκαν έτρωγα, δεν ρωτούσαν κανέναν. Και αποτέλεσμα βέβαια οι πατέρες να μένουν χωρίς, ας πούμε, τα πράγματα τα οποία είχαν τόση ανάγκη. Μάλιστα. Οι υπόλοιποι πατέρες παρακολουθούσαν τους κήπους και δεν επέτρεπαν εύκολα σε οποιοδήποτε να μπει μέσα να αρχίσει να κόβει, γιατί καταλαβαίνω ότι μια ντομάτα, ας πούμε, εκεί έχει μεγάλη αξία, δεν μπορεί κανείς να αγοράσει. Είναι έρημος. Αν παράγει ο κήπος, έχει. Αν δεν παράγει, δεν έχει τίποτα. Ο πατήρ Θεοφύλακτος αποφάσισε και αυτός κάποτε να παραφυλάξει, να μην του φάνε τα σταφυλάκια όπως του έκαναν κάθε χρόνο. Όταν όμως είδε ότι ήρθαν μερικοί ψαράδες και ήταν έτοιμοι να αρχίσουν να σκαρφαλώνουν, να κόβουν τα σταφύλια, λέει για να μην τους προσβάλλει, πήγε, κρύφτηκε πίσω από μια λεμονιά για να μην το δουν και τρόπο να προσβληθούν οι άνθρωποι. Και τα κόψαν όλα τα σταφύλια και αυτός έμεινε και αυτήν τη χρονιά χωρίς να πάρει ούτε μια ρόγα να φάει. Και ήταν κρυμμένος για να μην τους στενοχωρέσει. Μα αυτό δείχνει την ευγένεια της ψυχής του και το ύψος της αρετής του φυσικά. Και το μόνιμο του εργόχειρο, δεν είχε εργόχειρο στην Νέα Σκήτη, δεν είχε δηλαδή κάτι να κάνει για να απορρίζεται τα προστοσή, αλλά ήταν ένα χώρος, όποιος από τους πατέρες ήθελε να στείλει ένα γράμμα κάπου ή να κουβαλήσει μερικά πράγματα, όλοι κατέληγαν στον πατέρα Θεοφύλακτο και τον έστειλα συνέχεια, ας πούμε, να ξανά κάτω στη θάλασσα, να πάρει ή να φέρει γράμματα ή διάφορα δέματα και η αμοιβή του ήταν να του βάλουν ένα πιάτο φαγητό. Και ήταν πάρα πολύ ολιγοδίαιτος
Και έτσι, ας πούμε, με αυτόν τον τρόπο έζησε όλη τη ζωή στη Σκήτη χωρίς να ασχοληθεί με τίποτα το υλικό. Και έλεγε μάλιστα ότι ο μοναχός ο οποίος φροντίζει για την ύλη, αυτός δεν μπορεί να ονομαστεί μοναχός. Και η ζωή του αυτού του ανθρώπου διήρθε πραγματικά μέσα στην προσευχή, στην αμεριμνία, στην ακακία, χωρίς ποτέ με κάποιον άνθρωπο να παρεξηγηθεί και χωρίς ποτέ να μεριμνήσει ούτε για το τι θα φάει, ας πούμε, την επόμενη μέρα. Όλα τα είχε τακτοποιημένα μέσα στην πρόνοια του Θεού. Πολύ ωραία. Θυμάστε τίποτε λόγια του πατρός του Θεοφυλάκτου, πατέρα Αθανασίε? Τώρα αυτή τη στιγμή συγκεκριμένα λόγια, γιατί είναι τόσο πολλά. Το ξέρω, είναι δύσκολο. Ναι, όταν κανείς έχει τόσο πολλά υπόψη του. Θυμάμαι όμως που πάντοτε όταν πηγαίναμε να του μιλήσουμε λίγο παραπάνω από το δέον και έτσι κατηνούσε στα όρια της αργολογίας, αμέσως σταματούσε και έλεγε: κοίταξε, η δουλειά μας δεν είναι να λέμε λόγια πολλά, αλλά να λέμε την ευχή. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ πέρα. Και έτσι αμέσως μας έκοβε και σταματούσε κάθε ας πούμε περιττό λόγο. Τελικά δέχθηκε και τις ασθένειες, δέχθηκε βέβαια, και την ακτοφορία και όλα, ναι, χάρη του Θεού. Βέβαια, στο τέλος του είχε καρκίνο. Μάλιστα. Και ενώ οι γιατροί του είχαν δώσει διορία το πολύ ένα μήνα, έζησε 8 χρόνια, πέθανε σε ηλικία 98 ετών. Πού είχε τον καρκίνο? Στους πνεύμονες καταρχάς και μετά στο ολόκληρο το σώμα του. Αλλά μέχρι την τελευταία του αναπνοή είχε διαβιέσει το μυαλό και ήταν τόσο πολύ χαρούμενος που θυμάμαι ότι ίσως από τους τελευταίους ανθρώπους που συνομίλησε ήμουνα εγώ και του ρώτησα, του λέω: παππούλη, τι γίνεται? Μου λέει: φεύγω. Λέω: είσαι καλά? Μου λέει: λέγω αδιαλείπτω στην ευχή. Λέω: τώρα που θα φύγεις θα μας θυμάσαι που θα πας εκεί? Και γέλασε, έτσι γέλασε όλο το πρόσωπο και μου λέει: εγώ θα σε θυμάμαι, αν όμως με θυμάσαι και εσύ όταν είσαι εδώ κάτω. Αυτό είναι ωραίο. Ναι, και πραγματικά σε 15 λεπτά περίπου έφυγε. Αυτή η εκπομπή ας θεωρηθεί και ως μνημόσυνο του πατρός Θεοφυλάκτου. Πέταξε η ψυχή του σαν πουλάκι πραγματικά. Πολύ ωραία. Παρόλο που ήταν τυφλός, όλους τους πατέρες που απέθρισκαν έβλεπε σε ποια πνευματική κατάσταση ήταν. Δηλαδή έβλεπε τις ψυχές τους που έφυγαν από τον κόσμο αυτό μέσα στο φως, μέσα στη χαρά του Θεού. Και μάλιστα θυμάμαι για κάποιον μοναχό που πάλι δεν του είπαν ότι πέθανε, για κάποιο γέροντα κάλιστο, γείτονα μας, που πέθανε, τους φώναξε, τους είπε ότι είδα τον γεροκάλιστο μέσα σε φως να κρατάει την εικόνα της Παναγίας και να τρέχει. Και λέει: φαίνεται πέθανε. Και πράγματι είχε πεθάνει ο γεροκάλιστος και δεν του το είπαν τον γεροθεοφύλακτου. Φοβούμενοι μήπως, ας πούμε, επειδή ήταν συνομήλικοι, όποτε να μήπως φοβηθεί, αλλά αυτός είχε ξεπεράσει κάθε τέτοιο πράγμα.